Πάρα πάρα πολύ βαθιά έρευνα και επιφυλασσόμαστε βεβαίως, βεβαίως. Τώρα, να βάλουμε ανατελεία σε αυτά που συζητάμε, τα οποία ελπίζω να βρίσκεται ενδιαφέροντα. Να πάμε και στο αγαπημένο θέμα των ημερών, να πάμε να βρούμε τον Φίβο Κλαβδιανό, ο οποίος βρίσκεται στην Κουμουνδούρου, κάπου εκεί έξω από την πολιτική γραμματεία φαντάζομαι, να μας δώσει και τα τελευταία νέα, γιατί ο διχασμός, αν δεν κάνω λάθος Φίβο, από μια πληροφορία που λίγο πριν που είμαι στο στήριο μου επικοινώνησες, ο διχασμός είναι και στην κοινοβουλευτική ομάδα, έτσι. Καλησπέρα από τον τρίτο όροφο της Κουμουνδούρου. Λίγους ορόφους, δηλαδή, στον έκτο γίνεται η συνεδρίαση. Λόγω βροχής σήμερα οι δημοσιογράφοι βγαίνουμε από εδώ. Αυτό είναι. Πλέον έχει ξεπεραστεί αυτή η είδηση. Να την πούμε γρήγορα για να πάμε στο κυρίως θέμα. Υπήρξαν διαφορετικές απόψεις στη σύσκεψη των προέδρων της Βουλής, του Προεδρείου της Βουλής, όχι του ΣΥΡΙΖΑ, του ευρύτερου Προεδρείου της Βουλής, υπό τον κύριο Τασούλα, για το θέμα της αντικατάστασης κάποιων μελών του Συνηγόρου του Πολίτη. Είχε διαφορετική γραμμή η κυρία Θεοδόρα Τζάκρη, ήταν κατά της αντικατάστασης, ενώ η κύριε Ξανθόπουλος και η κυρία Γεροβασίλη και ο κύριος Ξανθόπουλος ήταν υπέρ της αντικατάστασης. Τελικά επιφυλάχτηκε ο κύριος Ξανθόπουλος ως εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, προκειμένου να βρεθεί λύση αργότερα. Αυτό σημαίνει ότι πλέον τα προβλήματα που υπάρχουν στην Κουμουνδούρου μεταφέρονται και στην κοινοβουλευτική ομάδα. Έχει την αξία του τώρα, Φίβο, γίνεται ως επισήμανση αυτό, έτσι. Δηλαδή, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν εμφανίζεται ενιαίος πια, δικαιώνει και τους τηλεθεατές μας, που αρχίσαν να λένε ότι καλέσατε δύο ΣΥΡΙΖΕΟΥΣ, αλλά δεν είναι από το ΣΥΡΙΖΑ. Ο ένας είναι ΚΑΣ κόμμα και ο άλλος είναι, ξέρω εγώ, ΣΥΡΙΖΑ κόμμα. Ό,τι. Βλέπουμε το ΣΥΡΙΖΑ να εμφανίζεται σε ένα τέτοιο θέμα, σαν να είναι διχασμένος ήδη. Αναβλήθηκε η συνεδρίαση της Επιτροπής εξαιτίας αυτού. Επιτροπής θεσμών, δηλαδή, που θα εξέταζε την αντικατάσταση. Έτσι. Πάμε στα πιο φρέσκα, έλα. Να πούμε ότι αυτή είναι μια είδηση που προκύπτει από το κοινοβουλευτικό ρεπορτάζ, όχι εδώ στην Κουμουνδούρου. Τώρα, εδώ τι έχει συμβεί. Πριν από ελάχιστη ώρα, κατέβηκε κάτω στον πρώτο όροφο, στο κηλικείο συγκεκριμένα της Κουμουνδούρου, που είμαστε οι δημοσιογράφοι μαζεμένοι και περιμένουμε να κάνουμε το ρεπορτάζ, η κυρία Γεροβασίλη, και έτσι αρκετά θυμωμένη, θα λέει κανείς, αναστατωμένη, είπε ότι έχουν γίνει διαρροές που δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Έκανε λόγο για συνειδητό τορπιλισμό της διαδικασίας, ότι δήθεν έθεσε ζήτημα ποθενέσχες. Ξεκαθάρισε ότι είναι απολύτως κατασκευασμένο και ψευδές και πως η ίδια είπε αν θα ανοίξει ή όχι το θέμα των προϋποθέσεων ή θα το κλείσουν για να μην σέρνεται. Επίσης, οι ίδιες διαρροές έκαναν λόγο και για τον Κώστα Ζαχαριάδη, ότι ζήτησε αποκλεισμό όσων έχουν μιλήσει για πραξικόπημα και κουκούλες. Επίσης, από μηνύματα που παίρνουμε μέσα από τη συνεδρίαση, μέχρι την ώρα που έγινε αυτό το περιστατικό με την κυρία Γεροβασίλη, φαίνεται ότι υπήρχε μια επιφυλακτικότητα και μια καθυστέρηση. Γινόντουσαν καθυστερήσεις. Η μπάλα πήγαινε στην κερκίδα και κουβέντιαζαν θεωρίες. Το λέω γιατί αυτή τη λέξη ακριβώς μου την είπαν δύο διαφορετικά πρόσωπα. Τι κουβεντιάζεται, θα βγούμε για το ρεπορτάζ, τι συμβαίνει επάνω. Κουβεντιάζουμε θεωρίες. Μου το είπαν δύο διαφορετικοί άνθρωποι. Αυτό φαίνεται ότι κλάται και στην διαρροή και στη διάθεση της κυρίας Γεροβασίλη. Για να το τακτοποιήσουμε κάπως, να καταλάβουν και οι τηλεθεατές, είναι προφανές ότι το ζήτημα των προϋποθέσεων, που σχετίζεται προφανώς και με τη συμμετοχή ή όχι του κυρίου Κασελάκη, είναι στον αέρα. Αν θα προχωρήσουν ή όχι, πώς θα τεθούν, πώς η κάθε πλευρά θα υπερασπιστεί τα ζητήματα που έχει βάλει. Δεν ξέρουμε καν αν θα συζητηθεί. Και φυσικά, ό,τι και να αποφασιστεί σήμερα, θα είναι υπό την αίρεση της απόφασης της Κεντρικής Επιτροπής το Σάββατο. Εξάλλου, ο ίδιος ο κύριος Πολάκης έστειλε την εισήγησή του για το Σάββατο, τη δημοσιοποίησε, στην οποία επιμένει και για την αλλαγή επίσπευση χρονοδιαγράμματος και για να είναι καταστατικό το συνέδριο και με τους προηγούμενους συνέδρους του Φεβρουαρίου. Επομένως, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο απόλυτο κενό. Κανείς δεν ξέρει που θα καταλήξει αυτή η συνέδριαση. Να δούμε κιόλας αν ισχύουν και κάποιες πληροφορίες. Τις λέω με πολύ μεγάλη επιφύλαξη ότι είχε υπάρξει και μια διακοπή της διαδικασίας εκεί που κατέβηκε η κυρία Γεροβασίλη κάτω. Θα τα δούμε όλα στην πορεία. Πάντως, φαίνεται ότι το κλίμα είναι αρκετά βαρύ, όπως δείχνουν και οι δημόσιες δηλώσεις κατά τη διάρκεια της ημέρας. Μα έτσι κι αλλιώς, Φίβο, τι εννοούν ακριβώς όταν λένε θεωρίες, διότι εδώ έχεις μια πολιτική γραμματεία που πρέπει να αποφασίσει εισήγηση στην Κεντρική Επιτροπή
για μια σειρά από κρίσιμα είναι θέματα. Είναι Πέμπτη βράδυ και μιλάμε για το Σαββατοκύριακο. Μπράβο. Για το Σάββατο θα είναι μονοήμερη. Κανονικώς εχόντων των πράγματων. Σάββατο, ναι, το Σάββατο, ναι. Υπάρχει η κόντρα δημοσίως από τα τηλεπαράθυρα με απειλή δικαστηρίων ή με βαρύτατες, ας το πούμε έτσι, εκφράσεις και προκλήσεις ανάμεσα στην Θεοδόρα Τζάκρη και στον Γιάννη Ραγκούση. Δηλαδή δεν ετέθη αυτό το θέμα που δύο στελέχη της πολιτικής γραμματείας τσακώνονταν από διαφορετικά τηλεοπτικά παράθυρα σήμερα το πρωί. Τι θεωρίες συζητάνε? Δηλαδή είναι των θεωρητικών επιστημών να σας ζητήσω και, όχι των πρακτικών. Να σας ζητήσω και στους δύο, και συγγνώμη κυρίως από τον Φίβο που είναι όρθιος εκεί, να δείξουμε στους τηλεθεατές μας αυτό που συνέβη, για να καταλαβαίνουν γιατί μιλάμε για καυγά. Να δούμε Τζάκρη και Ραγκούση, today. Το που κράτησα στο μυαλό μου από τις δηλώσεις που έκανε χθες ο πρόεδρος, ο Κασελάκης, ήταν ότι όποιος έχει πραγματικά θεωρεί ότι υφίσταται bullying, να πάει στον εισαγγελέα. Ναι, το είπε. Δεν είδα κανένα να πηγαίνει. Απέναντίας, τώρα το να μιλάει ο κύριος Ρακούσης για bullying, αυτό με ξεπερνά. Έτσι. Γιατί το λέτε αυτό? Με ξεπερνά, ξέρει αυτός. Από εκεί και πέρα όμως. Τι εννοείται, ξέρει αυτός. Ξέρει αυτός, ξέρει πολύ καλά. Είπε η κυρία Τσάκρη, λοιπόν, ξέρει αυτός, με ξεπερνάει να μιλάει για μπούλινγκ ο Ραγκούση. Λοιπόν, λέω, τέτοια λάσπη εγώ στη δημόσια ζωή μου δεν θυμάμαι να έχω δεχτεί ξανά, από αυτήν, σαν αυτήν που εκτόξευσε σήμερα η κυρία Τσάκρη. Πάρα πολύ απλά και πάρα πολύ νυφάλια. Την προκαλώ και απαιτώ να πει δημόσια τι εννοεί. Δεν υπάρχει μία δυνατότητα στην κυρία Τσάγκρη να τεκμηριώσει τέτοιο ισχυρισμό σε βάρος μου. Εάν δεν το κάνει η κυρία Τσάγκρη, αν το κάνει όπως είμαι βέβαιος θα το κάνει με ψευδή τρόπο, τότε είναι βέβαιο ότι θα βρεθεί αντιμέτωπη με όλες τις συνέπειες, και πολιτικές και κομματικές και νομικές. Είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Υποθέτω ότι μετά από αυτή την τοποθέτηση και η κυρία Τσάγκρη και ο κύριος Ραγκούσης πρέπει να το κουβεντιάσουν τουλάχιστον μέσα στο κοινό όργανο που συμμετέχουν. Φίβο, μήπως γι' αυτό μιλάνε για θεωρίες, για να μην μιλήσουν για τα προβλήματα? Το πιο λογικό. Θεωρίες συνωμοσίας. Δεν ξέρω. Θεωρώ ότι θα συζητηθεί αυτό το θέμα, αν δεν έχει συζητηθεί ήδη. Δεν ξέρω αν έχει συζητηθεί. Δεν υπήρχαν σχετικές πληροφορίες. Πριν από λίγο είχα δύο μηνύματα. Το ένα ότι δεν έχει γίνει διακοπή, και το άλλο είναι στην επίσημη ενημέρωση πηγών του ΣΥΡΙΖΑ, τέλος πάντων, σε όλους τους δημοσιογράφους, ότι έχουν παρουσιαστεί εισηγήσεις και έχουν ολοκληρωθεί τοποθετήσεις και η συνεδρίαση αναμένεται να ολοκληρωθεί χωρίς ιδιαίτερη καθυστέρηση. Οι δικές μου πληροφορίες από στέλεχος που προφανώς καταλαβαίνει τι γίνεται στο όργανο, μου έλεγε ότι τόση ώρα κουβεντιάζουν για το εάν ή όχι θα συζητηθεί το καταστατικό συνέδριο ξανά και για το εάν ή όχι θα συζητηθεί το θέμα των προϋποθέσεων ξανά. Συνεπώς τώρα και εγώ τι να πω, ότι καταλαβαίνετε κι εσείς και οι τηλεθεατές. Νομίζω νομίζω οι προϋποθέσεις θα είναι αυτές που ήταν και πέρσι, το 23 του Σεπτέμβρη. Είναι πολύ πιθανόν. Νομίζω ότι εκεί καταλήγει. Ήταν μια διέξοδο. Να πω κάτι. Δεν πρέπει να το κλείσουν απόψε, Φίβο, το συντομότερο δυνατό αυτό, διότι στο μεταξύ, στις τηλεοράσεις και στις δημόσιες εμφανίσεις τελεχών, λέγονται διάφορα πράγματα. Δεν έχει σημασία αν συμφωνεί ή διαφωνεί κανείς. Αλλά όλο αυτό περιπλέκει μια κατάσταση που και κουραστική είναι και καμιά φορά είναι και προσβλητική. Δηλαδή, θέλεις να το πω από την καρδιά μου έτσι όπως το αισθάνομαι. Γιατί και συγκριτική και ζητώ και συγγνώμη από τους τηλεθεατές. Αλλά βλέπω μια πρώην υπουργό του ΠΑΣΟΚ και ένα πρώην γραμματέα του ΠΑΣΟΚ που βρίσκονται στο ΣΥΡΙΖΑ να τσακώνονται για το αύριο του ΣΥΡΙΖΑ. Και ποιος κάνει bullying, γιατί δεν έχω καταλάβει. Όχι, πραγματικά το λέω. Έχεις απόλυτο δίκιο, δεν έχω καταλάβει. Εντάξει. Ότι κάνουν bullying στον κόσμο της αριστεράς, στους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ, όλοι αυτοί που έχουν υποβιβάσει μια πολιτική και ιδεολογική συζήτηση για το μέλλον της αριστεράς, του ΣΥΡΙΖΑ, της προοδευτικής παράταξης, στο ποιος είπε τι, ποιος κάνει bullying σε και τι. Νίκο, και τέτοιο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Και πάνω σε αυτή την παρατήρηση, θέλω να πω ότι δεν προσπερνάω το κομμάτι των κακοποιητικών συμπεριφορών, των αρνητικών, των επιθετικών συμπεριφορών. Εξάλλου, όσοι παρακολούθησαν εχθές την συνέντευξη με την κυρία Νατοπούλου, θα δουν ότι επέμεινα πάρα πολύ στο τι ακριβώς εννοείται όταν λέτε για κακοποιητική συμπεριφορά. Τι ακριβώς είναι όταν λέτε bullying, πώς ακριβώς συνέβη. Τέλος πάντων, δεν είμαστε ούτε detectives, δημοσιογράφοι είμαστε, ούτε δικαστές. Αλλά εδώ, για παράδειγμα,
Η τρίτη περίπτωση στην οποία αναφέρθηκε ο κύριος Ραγκούσης ήταν τα δικαστήρια. Αν φτάσει η πολιτική, αντί για ένα πολιτικό διάλογο με επιχειρήματα πολιτικά, να χρειάζεται ο ένας τον Κούγια και ο άλλος τον Λίτρα, εντάξει, είναι όμοιρος πια ο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι όμοιρος ο ΣΥΡΙΖΑ. Θα το κλείσουν το μαγαζί. Με Λίτρα και με Κούγια δεν βγάζουν. Πάμε τώρα στο ΦΥΒΑ να το ολοκληρώσουμε το ρεπορτάζ, γιατί υπάρχει και η αναμονή της ανακοίνωσης υποψηφιότητας του κυρίου Κασελάκη, για να μην ξεχνιόμαστε. Λέει ο κύριος Κασελάκης, για να μην με δέρνετε η μισή, αν τον πω έκτοτε, και άλλη μισή αν είναι πρόεδρος. Αυτή αναμένεται το Σαββατοκύριακο ή και αρχές επόμενης εβδομάδας. Υπάρχει μια μετάθεση, το περιμέναμε γύρω στην Πέμπτη Παρασκευή το συγκεκριμένο γεγονός. Φαίνεται ότι ο κύριος Κασελάκης δεν βιάζεται, είτε το σταθμίζει, που δεν είναι το πιο πιθανό, είτε θέλει να φύγει η δημοσιοποίηση απόφασής του από όλα αυτά που συμβαίνουν αυτές τις μέρες ενδεχομένως. Πάντως, ή το Σαββατοκύριακο ή τις επόμενες μέρες, αύριο είναι πολύ δύσκολο, λένε οι συνεργάτες του. Πάντως, για να πω σε αυτό. Και φυσικά στην κατεύθυνση, μιλάμε στην κατεύθυνση της υποψηφιότητας για την Προεδρία του κόμματος. Όλες οι ενδείξεις που έχουμε μέχρι στιγμής αυτές. Πάντως, φίβο να πω ότι ήταν να γυρίσει σήμερα από την Ιταλία ο κύριος Κασελάκης, τελικά δεν γύρισε. Ήταν να γυρίσει προκειμένου να συνεδριάσουν τα think tanks, αυτά που είπανε η κυρία Βουτυράκου, ότι θα συνεδριάσουν με τον πρόεδρο κλπ. Τελικά αποφασίστηκε ότι δεν θα συνεδριάσουν. Του κόμματος, τα think tanks. Ναι, τα think tanks. Δεν υπάρχουν αυτά πλέον. Αυτά που είχε κάνει ο κύριος Κασελάκης. Δεν είναι. Είχε βάλει επικεφαλής ο Κασελάκης επιτροπές του κόμματος σε ποια αυτό βάση. Λέμε. Μα δεν ανακοίνωσε η κυρία Βουτυράκου ότι θα συνεδριάσουν τα think tanks που είχε ορίσει ο κύριος Κασελάκης. Είναι κάτι άτυπο, αλλά προφανώς. Με τη συμμετοχή του Προέδρου δεν το είδε. Που είπε η κυρία Βουτυράκου. Και απέθυνε πρόσκληση. Λοιπόν, ο κύριος Κασελάκης ήταν να επιστρέψει. Υπάρχουν δύο σενάρια. Μισό λεπτό φίβο να ολοκληρώσω. Ένα δευτερόλεπτο μόνο. Και ενώ επίσης μίλησα με έναν άνθρωπο στο στενό πυρήνα, ας το πούμε, τον Κασελίστας, και μου είπε ότι στην Κεντρική Επιτροπή, δηλαδή το Σάββατο πρωί, θα υπάρχει και η ανακοίνωση της υποψηφιότητας του κυρίου Κασελάκη. Λίγο πριν μπω στο στούντιο, κάποιος άλλος, ο οποίος συνομιλεί απευθείας με τον κύριο Κασελάκη, μου είπε μάλλον μετά την Κυριακή. Μάλιστα. Εγώ τα κρατώ όλα αυτά και θέλω να πω ότι όπως το πάνε, δηλαδή βγαίνει η κυρία Νοτοπούλου, λέει για τον πρόεδρο αυτά, τον έκτοτε, τον πρώην κτλ. Λέει αυτά. Λέει, έχω και κάποια αποδεικτικά που μπορούν να στοιοχετήσουν αυτό που λέω. Εγώ το βλέπω σαν αντιπαρισπασμό, για να το πω έτσι πολύ απλά. Βγαίνει η κυρία Τζάκρη και προκαλεί τον πρώην σύντροφό της, τον κύριο Ραγκούση. Είχε προηγηθεί καταγγελία του κυρίου Ραγκούση, mm-hmm. να το συμπληρώσω για να το φτιάξουμε όλο το puzzle, ο οποίος μίλησε για ένα δεύτερο περιστατικό bullying μέσα στην πολιτική γραμματεία, mm-hmm. με μια συντρόφισσά τους που έκλαιγε. Με μια κυρία η οποία είναι μέλος του οργάνου και αντιμετώπισε κατά τον κύριο Ραγκούση. Κατά άλλους, όχι. Καλό είναι που προσθέτεις τα στοιχεία για να μην κάνω εγώ την ελλειπτική παρουσίαση που θα μου οδηγούσε σε ένα συμπέρασμα. Παιδιά, δεν ξέρω αν ξέρετε την ιστορία του Βασιλέα Πύρου. Τι ανάλογες καταγγελίες. Τι είπες εσύ, φίλο μου, συγγνώμη, δεν σ' άκουσα. Και η κυρία Γεροβασίλη. Τι ανάλογες καταγγελίες προχώρησε χτες και η κυρία Γεροβασίλη. Μάλιστα. Λέω λοιπόν ότι εδώ πέρα θα πάθουν αυτό που πάθανε οι πυρώτες όταν πήγαν να κατακτήσουν τους Ρωμαίους. Στο τέλος, ένας από τους δύο θα έχει κερδίσει. Αλλά δεν θα υπάρχουν πια υπηρώτες. Έτσι. Ο βασιλιάς της Υπήρου καταστράφηκε με την λεγόμενο Πύριο Νίκη. Βέβαια. Έτσι όπως το πάνε, σούπα μου πες, έλυσα εγώ το ζωνάρι, πέταξε στο μαχαίρι κτλ. Και για να είμαι και δίκαιος, γιατί πραγματικά αισθάνομαι ότι από ένα σημείο και μετά, όταν ο άλλος βγαίνει και λέει αορίστος, ο Γιώργος Χουδαλάκης είναι κολόπεδο. Τι θα κάνει ο Γιώργος Χουδαλάκης? Αν βγεις και πεις ο Ραγκούσης είναι κάμπια. Τι θα κάνει? Θα αντιδράσει. Αυτά λοιπόν κατά τη γνώμη μου είναι η θελημένη απολύτως τροφοδοσία της τοξικότητας. Αυτά τα λίγα. Δεν νομίζω ότι μπορεί κάποιος να πει κάτι διαφορετικό. Μπορώ να συμπληρώσω κάτι. Καταρχάς πληροφοριακά να θυμίσω ότι Ραγκούσης και Τζάκρης συνυπήρξαν στο ίδιο Υπουργείο επί κυβερνήσεως
Γεωργίου Παπανδρέου. Αν θυμάμαι καλά. Γι' αυτό το είπα, Βρεσί. Γι' αυτό το είπα. Να μεταφέρουν και τα δεινά του παρελθόντος και του κόντρε του παρελθόντος σε άλλα κόμματα. Θα φέρουν τον καυγά του στην Κουμουρδούρο. Έλεγε. Στο εσωτερικό. Θα πω κάτι που θα αρέσει το Φίβο, ίσως που παρακολουθεί με την έννοια ότι θα θυμηθεί πράγματα. Πέρσι, όταν βγήκε ο Κασελάκης, υπήρξε μια πάρα πολύ έντονη πολιτική συζήτηση, ασχέτως αν συμφωνούσε κανείς ή διαφωνούσε με την όλη διαδικασία, αλλά η κόντρα που έκαναν η ομπρέλα του Τσακαλώτου, άλλα στελέχη, ο Νίκος Φίλης κτλ. Εμπεριείχε, όσο και αν συμφωνεί ή διαφωνεί κανείς, δεν έχει καμία σημασία σε αυτή τη φάση, λέω, εμπεριείχε και πολιτικά πράγματα. Ήταν και μια πολιτική κριτική. Ότι δηλαδή ο Κασελάκης δεν είναι αριστερός, δεν είναι αυτό, δεν είναι εκείνο. Πολιτικά πράγματα όμως. Σήμερα βλέπουμε μια συζήτηση η οποία είναι, μου είπε, με κοίταξε, υπονόησε. Τώρα ναι. Αυτό. Ρωτήστε δεν είναι τον. Να σας πει. Είναι ξεκατίνιασμα αυτό. Πολιτικό ξεκατίνιασμα είναι. Τόσο σημαντικό κόμμα για τα πολιτικά μας πράγματα. Δηλαδή, το είναι ανεδής. Δεν με βοήθησαν ή οτιδήποτε άλλο. Λέω τώρα και από τις δύο πλευρές, αλλά όπως θέλει ας το κρίνει κανείς. Αυτό δεν είναι πολιτική αντιπαράθεση για ένα μεγάλο κόμμα. Θα γίνει δεκτό από όλο τον κόσμο, την κοινή γνώμη και τον κόσμο της παράταξης, εάν διαφωνήσουν επί σοβαρών θεμάτων. Δηλαδή το 2015 έφυγε ο Λαφαζάνης γιατί ο Τσίπρας ψήφισε μνημόνιο. Καλός κακός, όπου και αν υπήρχε το δίκιο, ήταν μια βαθιά πολιτική διαφωνία που αφορούσε και το μέλλον της χώρας, έτσι. Εδώ, τι να πάνε να λύσουν. Έλα εδώ πέρα, ξαναλέω, κάνουμε μεταφορά, μεταφορά κόντρας εκ του βαθαίως παρελθόντος. Αυτό κάνουμε, χωρίς στοιχεία και με έναν τρόπο που σε αναγκάζει δηλαδή να φύγεις από το πολιτικό πλαίσιο. Δεν κάνουν σε κάθε περίπτωση. Δεν είναι. Και λογοπολιτική αντιπαράθεση δεν κάνουν. Επειδή αυτό είναι πολιτικό ξεκατίνιασμα και ασκούν, όπως είπα και προηγουμένως, bullying στους ψηφοφόρους, λοιπόν, στους οπαδούς, στα στελέχη, στα μέλη του ΣΥΡΙΖΑ και της αριστεράς. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο για αυτό. Πάμε να κλείσουμε με το Φίβο, γιατί είναι και όρθιο το σιωράκι. Έλα, Φίβο. Κλείνοντας, μόνο να πω κάτι σε σχέση με το που είπε προηγουμένως ο Νίκος Οφελέκης. Είχε ζητηθεί από την κυρία Βουτυράκου να γίνει σύγκληση των think tanks. Υπάρχουν όμως δύο σενάρια, δύο αφηγήσεις σε σχέση με το από εκεί και πέρα. Το ένα λέει ότι λόγω των δημοσιευμάτων που υπήρξαν αναγκάστηκε η πλευρά Κασελάκη να μαζέψει αυτή τη συνεδρίαση και θα φαινόταν σαν παράλληλη λειτουργία κόμματος. Η άλλη λέει, η πλευρά του κύριου Κασελάκη έχει αυτή την εξήγηση, τη δεύτερη, ότι ούτως ή άλλως, μία μέρα πριν τα δημοσιεύματα, αποφασίστηκε από την κυρία Βουτυράκου, προκειμένου να μην μπουν στην διαδικασία αυτή που περιγράφεται όλη την τόσο τοξική, να μην γίνει συνεδρίαση. Και ότι έτσι κι αλλιώς η συνεδρίαση θα γινόταν για να χαιρετήσει ο κύριος Κασελάκης στα Think Tank και να τους βεβαιώσει ότι δεν θα πάει χαμένη η δουλειά τους. Τώρα, από εκεί και πέρα, ποια από τις δύο ισχύει είναι και θέμα. Υπάρχει και μία τρίτη, η οποία έλεγε ότι. Ναι, υπάρχει ότι αυτά τα μέλη των Think Tanks είχαν μείνει τουλάχιστον τα μισά από ό,τι είχαν αρχικά οριστεί. Και δεύτερον, η πλευρά Κασελάκη δεν ήθελε να δώσει πάτημα στην άλλη πλευρά της πλειοψηφίας τώρα, ώστε να το θεωρήσουν διάσπαση. Γιατί αυτό υπόθηκε, ότι όταν φωνάζεις και μάλιστα καλείς τον πρόεδρο να του συνεδριάσει, θα το θεωρούσαν διάσπαση, άρα θα προσθέτανε ένα επιχείρημα σε όλους αυτούς, τους πολιτικά ανόητους κατ' εμέ, που θέλουν να αποκλείσουν τον Κασελάκη. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Φίβο. Αν χρειαστεί, αν έχεις κάτι νεότερο, Φίβο, όμως το περιμένουμε εδώ με χαρά και αγάπη. Να καλέσουμε και την Έλλη Τρενταφύλου να έρθει κοντά μας, γιατί ξεκινήσαμε μιλώντας για την αγορά, τον Μπελαρά κτλ. Και ότι από ό,τι φαίνεται υπάρχει.